Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε μια σύγκριση. Το σκέφτηκα πολύ αυτό, να σας πω την αλήθεια, τι να συγκρίνω. Κάποιοι μου λέγανε κάνε σύγκριση Mini 4 Pro, Mini 5 Pro. Κάποιοι άλλοι μου λέγανε κάνε σύγκριση Mini 5 Pro, Mavic 4 Pro. Κάποιοι άλλοι ελάχιστοι μου λέγανε κάνε σύγκριση Mini 5 Pro R3S. Όμως παιδιά κάθισα και το σκέφτηκα και θα σας πω γιατί έκανα σύγκριση R3S με Mini 5 Pro. Το Mini 4 Pro, πολύ καλό drone, καλός ή κακός, όμως ανήκει στο παρελθόν από τη στιγμή που βγήκε το Mini 5 Pro. Δεν σημαίνει ότι είναι του πεταματού, απλά πλέον είναι παλαιότερο μοντέλο. Το Mavic 4 Pro είναι μια τελείως διαφορετική κατηγορία, οπότε αυτή τη στιγμή αν κάποιος θέλει να αγοράσει drone, οι επιλογές του για την μεσαία και μικρή κατηγορία είναι οι εξής. Mini 5 Pro που βγήκε τώρα και R3S που βγήκε πριν λίγο καιρό. Εν τω μεταξύ, αυτά τα δύο drone μοιράζονται και κάποια χαρακτηριστικά, οπότε θα είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε τις ομοιότητες και τις διαφορές και πού ο καθένας, ανάλογα με αυτό που θέλει να κάνει, πρέπει να πάει. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχουμε μπροστά μας το Mini 5 Pro και το R3S. Δύο πάρα πολύ καλά drone. Το R3S έχει αποδείξει την αξία του. Το Mini 5 Pro μας δίνει πάρα πολύ καλά σημάδια για το τι μπορεί να κάνει. Μέχρι στιγμής είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από όλες τις δοκιμές που έχω κάνει και φυσικά είναι ένας άξιος απόγονος του Mini 4 Pro. Προφανώς το Mini 4 Pro το είδαμε διεξοδικότατα στο κανάλι. Ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι όλοι και περιμέναμε κάτι αντίστοιχο για το Mini 5 Pro. Και τελικά η DJI κατάφερε και το έφερε. Παρόλο που όλοι λέγαμε, και εγώ μαζί, ότι τι άλλο να βάλει, τι άλλο μπορεί να κάνει στο Mini 5 Pro. Έφερε μία ίντσα φακό. Όμως, να μην τα πάμε ανακατωμένα, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να περιγράφουμε ομοιότητες, διαφορές και πού ίσως είναι καλύτερο το ένα με το άλλο, έτσι ώστε στο τέλος να έχετε τη δυνατότητα από μόνοι σας να αποφασίσετε ποιο είναι καλύτερο για τις δικές σας ανάγκες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο και καλύτερο θα μιλήσουμε για το μέγεθος. Προφανώς είναι δύο drone τα οποία έχουν ξεχωριστό μέγεθος. Το ένα είναι mini, το άλλο είναι Air, που σημαίνει ότι το Air είναι μεσαίας κατηγορίας, έχουμε μάθει μετά από τόσα χρόνια, και το mini είναι mini κατηγορίας. Το R3S ζυγίζει 724 γραμμάρια, ενώ το Mini 5 Pro έγινε και ολόκληρη διαδικασία με το Mini 5 Pro, θα το θυμάστε. Στο κανάλι το μέτρησα 253 γραμμάρια, άλλοι 252 και κάπου είδα ότι το μετρήσανε και 249,9, που δεν είναι καθόλου περίεργο αν κάποιος έχει μία ζυγαριά σοβαρή και όχι σαν και αυτή που είχα εγώ, η οποία ήταν μία πάρα πολύ οικονομική ζυγαριά. Το μέγεθος όμως, πέραν του ότι είναι, βλέπετε τη διαφορά, έχει να κάνει και με την αντίσταση του αέρα. Το R3S είναι ένα, όπως είπαμε, μεσαίας κατηγορίας drone, το οποίο είναι σαν να είναι φτιαγμένο, παιδιά, για να πετάει σε καιρικές συνθήκες Ελλάδας. Αντίθετα, το Mini 5 Pro, όχι ότι δεν είναι καλό, είναι βελτιωμένο σε σχέση με τον προκάτοχό του, το Mini 4 Pro, είναι καλύτερο στον αέρα, η συμπεριφορά του είναι καλύτερη, αλλά είναι mini, παιδιά. Το R3S δεν καταλαβαίνει τίποτα στους αέριδες και μάλιστα στη χώρα μας που έχουμε αέριδες και κυρίως στα νησιά, νομίζω ότι μια επιλογή σαν το R3S θα ήταν καλύτερη, χωρίς αυτό όμως να αποκλείει και την επιλογή του Mini 5 Pro για κάποιον ο οποίος δεν έχει πρόβλημα να είναι ένα τσακ πιο προσεκτικός με τον καιρό. Εν συνεχεία να πούμε, αφού είπαμε ένα καλό για το R3S, να πάμε να πούμε ένα καλό που έχει να κάνει πάντα με το μέγεθος για το Mini 5 Pro. Το Mini 5 Pro είναι πιο μικρό, το βλέπετε, ξεκάθαρα πιο μικρό. Δεν ξέρω αν χωράει σε τσέπη, στις δικές μου σίγουρα δεν χωράει. Σίγουρα όμως το τσαντάκι του μεταφέρεται με μεγάλη ευκολία ή μπορούμε να το πάρουμε σε ένα πιο μικρό τσαντάκι με μια μπαταρία και το χειριστήριο. Να σας θυμίσω ότι λένε η καλύτερη κάμερα είναι αυτή που έχεις πάντα μαζί σου, που σημαίνει ότι μια κάμερα μπορεί να είναι τέλεια, μπορεί να είναι καλύτερη από άποψη χαρακτηριστικών, αλλά το κινητό μας, παιδιά, έχουμε πάντα πάνω μας, που σημαίνει ότι με το κινητό μας θα βγάλουμε τις φωτογραφίες που θα δούμε εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να μην κουβαλάμε τη μεγάλη κάμερα μαζί μας, αλλά το κινητό το έχουμε. Κάτι παρόμοιο συμβαίνει και με τα drone, γιατί ένα μικρό drone είναι πολύ ευκολότερο να το κουβαλήσεις, που σημαίνει ότι θα το έχεις περισσότερο μαζί σου.
Σας έχω πει και σας το ξαναλέω ότι εμένα το go-to setup είναι ένα mini, μέχρι πρότινος ήταν το mini 4 Pro, τώρα είναι το mini 5 Pro και ένα μεγαλύτερο εάν μπορώ, εάν έχω χώρο, εάν έχω δυνατότητα. Άρα το ότι είναι μικρό το mini 5 Pro του δίνει ένα πλεονέκτημα στο γεγονός ότι μπορούμε να το κουβαλάμε σε περισσότερα σημεία μαζί μας. Για να κλείσουμε λοιπόν και με το μέγεθος και με τα άλλα χαρακτηριστικά που έχουν να κάνουν με τα drone αυτά καθεαυτά, θα δούμε και την διαφορά του ήχου σε αυτά τα δύο drone και θα σας βάλω και σχετικές μετρήσεις. Είναι σύνηθες και το ξέρετε ως πετάτε drone ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται μόλις δει ένα drone, του κινεί το ενδιαφέρον, θέλει να ρωτήσει τι είναι αυτό, τι κάνει, τι δεν κάνει κτλ. Όσο πιο ήσυχο λοιπόν είναι ένα drone, τόσο πιο απαρατήρητο περνάει. Και σε αυτή την περίπτωση, προφανώς και λόγω μεγέθους, τα μοτέρ πιο μικρά κτλ, το Mini 5 Pro βγαίνει νικητής, γιατί είναι πιο ήσυχο. Και θα το δείτε και στα κλιπάκια που σας βάζω, που έκανα μία μέτρηση, χωρίς βέβαια να είναι μέτρηση ακριβίας, γιατί την έκανα με μία εφαρμογή στο κινητό τηλέφωνο, αλλά τέλος πάντων μία γενική άποψη μας τη δίνει για τη διαφορά του ήχου ή της έντασης του ήχου που βγάζουν τα drone κατά τη διάρκεια της πτήσης. Βέβαια, να σημειώσουμε ότι από τη στιγμή που απομακρυνθούν τα drone περίπου στα 20-30 μέτρα, ανάλογα και το περιβάλλον που είστε, γιατί αν είστε σε πολύ ήσυχο περιβάλλον τα ακούτε πολύ μακριά, αλλά αν είστε σε ένα κανονικό περιβάλλον, σε αυτή την περίπτωση μόλις απομακρυνθούν λίγο και πάρουν και λίγο ύψος, δεν ακούτε πλέον τίποτα. Άρα και τα δύο είναι διακριτικά από άποψη θορύβου και έντασης, όμως το Mini 5 Pro σε αυτή τη σύγκριση κερδίζει γιατί είναι πιο ήσυχο. Οι κάμερες σε αυτά τα δύο drone είναι ίδιες και να μην με παρεξηγήσετε, οι wide κάμερες, γιατί το R3S έχει ακόμα άλλη μία, άλλον ένα φακό μάλλον, ο τέλεφακος, ο οποίος μας δίνει περισσότερες δυνατότητες για φωτογραφίες και βίντεο. Θα μπορούσε κάποιος να το πει ότι είναι και σαν zoom, δεν είναι zoom, είναι τέλεφακος, να το λέμε έτσι, να το λέμε πιο σωστά, σε αντίθεση με το Mini 5 Pro, το οποίο μας δίνει 2x ψηφιακό zoom για να κάνει το εφέ περίπου το ίδιο που έχει ο τέλεφακος στο R3S. Θα σας βάλω και σχετικά παραδείγματα για να δείτε τι μπορείτε να πετύχετε με το R3S και τι μπορείτε να πετύχετε με το Mini 5 Pro. Είναι ψηφιακό το 2x που σημαίνει ότι έχουμε απώλεια ποιότητας. Σε αντίθεση με το R3S που ο τέλεφακος δεν έχει καμία απώλεια ποιότητας, γιατί πάρα πολύ απλά είναι διαφορετικός ο φακός και η ανάλυση, 4K δηλαδή, είναι 1:1. Δεν αλλάζει, δεν γίνεται δια 2 οτιδήποτε για να το κάνει επί 2, δεν μειώνει την ποιότητα. Συνεπώς, σε αυτή την περίπτωση το R3S έχει αυτό το προτέρημα. Αλλά κατά πόσο το χρειάζεται κάποιος, αυτό θα πρέπει να αναρωτηθεί ο ίδιος και με βάση φυσικά τα αποτελέσματα και το τι θέλει να κάνει. Ακόμα, κάτι που δεν το έχει το R3S ρε παιδιά, και να σας πω την αλήθεια, δεν νομίζω να έρθει στο R3S. Με ρωτήσανε και άλλοι φίλοι και μου είπανε στο Mini 4 Pro πως έρθει και τα λοιπά. Δεν νομίζω να έρθει. Για το Mini 4 Pro μπορεί μηχανικά να γίνεται, αλλά δεν θα έρθει, αν γίνεται μηχανικά βέβαια, δεν ξέρω. Φαίνεται να γίνεται μέχρι σε ένα σημείο, αλλά αυτό το ξέρουν οι μηχανικοί που το φτιάξανε και το σχεδιάσανε. Θεωρώ ότι αν γίνεται μηχανικά και δεν έρθει, θα είναι 100% marketing. Γιατί προφανώς θέλουν να πουλήσουν το καινούριο μοντέλο. Είναι λογικό. Τώρα στο R3S δεν γίνεται να γίνει. Μιλάω για την περιστροφή του gimbal, για το Infinity Gimbal, όπως θέλετε το λέτε, το οποίο παρουσιάστηκε πρώτη φορά στο Mavic 4 Pro. Εντυπωσιαστήκαμε, πάρα πολύ καλό. Το φέρανε και στο Mini 5 Pro. Αυτό δεν υπάρχει στο R3S. Από εδώ και πέρα ίσως σε κάποια καινούργια μοντέλα να το βάζουν ανάλογα με το πώς θέλουν να κινηθούν, γιατί πρέπει να κάνουν ανασχεδιασμό του gimbal όπως έγινε στο Mavic 4 Pro αλλά και στο Mini 5 Pro. Τελειώνοντας με τις κάμερες, θα ήθελα να αναφερθώ και σε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο το άφησα επίτηδες για το τέλος. Φυσικά η 1 ίντσα αισθητήρας με την οποία ήρθε το Mini 5 Pro, και να σας θυμίσω ότι το R3 είχε έρθει με μικρότερο αισθητήρα από 1 ίντσα, είχε έρθει με τον ίδιο αισθητήρα που είχε το Mini 4 Pro. Υπήρξαν διάφορες αναταράξεις μεταξύ των χειριστών και των φαν της εταιρείας και φαίνεται ότι εισακούστηκε και κυκλοφόρησε το R3S, το οποίο πλέον έχει 1 ίντσα
φακό και φυσικά είναι και ο Telelens από πάνω. Και το Mini 5 Pro, παιδιά, ήρθε κατευθείαν με φοβερή αναβάθμιση 1 ίντσας φακού. Το μόνο προτέρημα όσον αφορά την κάμερα και μόνο, δεν μιλάμε για πτυτική ικανότητα, όγκο, αντοχή στον αέρα κτλ. Μιλάμε μόνο για τα αποτελέσματα της κάμερας. Το προτέρημα που υπάρχει στο R3S είναι ο δεύτερος φακός, ο τελεφακός. Το R3S, ένα από τα πρώτα drone το οποίο ήρθε με εκτεταμένο χρόνο πτήσης. 45 ολόκληρα λεπτά, παιδιά, για το R3S, 36 λεπτά για το Mini 5 Pro. Εντυπωσιακή χρόνη για το R3S, πολύ καλή χρόνη και για το Mini 5 Pro, το οποίο εγώ στις πτήσεις μου που έχω κάνει αρκετές, πιστέψτε μέχρι τώρα, και για να βγουν τα βίντεο, αλλά και δικές μου πτήσεις χωρίς να προορίζονται για βίντεο στο κανάλι, είμαι περίπου στα 25 με 28 λεπτά και όχι, δεν επηρεάζεται ο χρόνος πτήσης από την εγγραφή του βίντεο. Φυσικά οι χρόνοι αυτοί που έχουν και το R3S και το Mini 5 Pro, δηλαδή το R3S περίπου στα 38 λεπτά, ίσως 40 στην καλύτερη των περιπτώσεων, και στα 30 με 25 λεπτά που έχει το Mini 5 Pro έχουν να κάνουν άμεσα με τις καιρικές συνθήκες. Εάν δεν φυσάει, εάν δεν κουνιέται φύλλο, τότε θα έχουμε τους καλύτερους δυνατούς χρόνους. Εάν σηκώνει πέτρες, ο χρόνος μειώνεται, και αυτό ίσως να το ξέρετε και από παλαιότερα drone, αλλά και να το φαντάζεστε, γιατί πρέπει το drone στον αέρα να κοντράρει, οπότε καταναλώνει περισσότερη ενέργεια. Απίστευτο tracking και για τα δύο, και για το R3S και για το Mini 5 Pro. Η διαφορά για το Mini 5 Pro είναι ότι έρχεται με 3 νέα mode, τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να διαλέξουμε συνθήκες. Δηλαδή ποδηλασία, αν θυμάμαι καλά, σκι, όλο αυτό κάνει το tracking καλύτερο ανάλογα με την περίπτωση. Αυτό το συγκεκριμένο πραγματάκι που φέρανε στο Mini 5 Pro, είμαι πεπισμένος και 1000% σίγουρος ότι θα έρθει με firmware αναβάθμιση και στο R3S και στο Mavic 4 Pro, οπότε δεν θεωρώ ότι είναι κάτι θετικό ή αρνητικό, απλά αξίζει να το αναφέρουμε, γιατί θεωρώ ότι και οι ιδιοκτήτες R3S αλλά και Mavic 4 Pro θα δούνε αυτή τη λειτουργία του Mini 5 Pro και στα δικά τους drone σύντομα με firmware update. Τέλος, να αναφέρουμε ότι πέραν των διαφορών που έχουν σαν hardware, βάρος κτλ, το ένα είναι C0, το άλλο είναι C1, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, υπάρχει κι άλλος ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, και φυσικά είναι η τιμή. Οι τιμές σε αυτά τα δύο drone διαφέρουν. Προφανώς το R3S είναι ακριβότερο, το Mini 5 Pro είναι οικονομικότερο. Οπότε πρέπει να τα βάλετε κάτω. Εγώ σας προτείνω, όπως κάνω τα τελευταία χρόνια, και σας λέω ότι καλό είναι να προμηθευτείτε τις Fly More Combo εκδόσεις, γιατί εκτός του ότι παίρνετε μαζί και θήκη και έλικες και τέτοια, παίρνετε και το σημαντικότερο απ' όλα, που είναι οι μπαταρίες. Και συνήθως στις μπαταρίες υπάρχει έλλειψη. Άρα, παίρνοντας το Fly More Combo για όποιο drone θέλουνε, θεωρώ ότι είναι μια καλύτερη κίνηση. Σίγουρα κάποιος θα μου πει, ρε Γιώργο, το budget είναι μεγαλύτερο κτλ. Αξίζει, παιδιά, να περιμένετε 2, 3, 4 μήνες να φτάσετε το budget σας, γιατί για να ξεκινήσετε να πάρετε ένα drone έχετε ένα budget. Άρα το να βάλετε μερικά χρήματα παραπάνω για να αποκτήσετε το Fly More Combo και μετά δεν παίρνετε τίποτα άλλο. Δεν παίρνετε μπαταρίες, δεν παίρνετε φίλτρα. Έχουν και τα δύο φίλτρα μέσα. Δεν παίρνετε θήκες, τίποτα. Το παίρνετε και τέλος πετάτε. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι καλύτερα είναι όταν πηγαίνετε σε Fly More Combo έκδοση να διαλέγετε το RC2. Στην αρχή ήμουνα και εγώ πολύ φίλος του νι 1, νι 2, νι 3, του χειριστηρίου, το οποίο μπαίνει από πάνω το κινητό. Αλλά όταν πέταξα πρώτη φορά με RC και μετά με RC2, ειδικά με RC2 που έχει και τις κεραιούλες, εκεί το κυνήγησα, να σας πω την αλήθεια, γιατί ήξερα ότι το σήμα θα είναι καλύτερο, είδα τη διαφορά και δεν το αλλάζω, παιδιά, με τίποτα. Είναι dedicated συσκευή με τη Fly App μέσα και είναι ειδικά σχεδιασμένη για να τρέχει τη Fly App με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Με τις αναβαθμίσεις του, με τα firmware του, με την υποστήριξή του απευθείας από την DJI. Ούτε δουλεύει το κινητό μου, δεν δουλεύει, ούτε με πήραν τηλέφωνο, κόλλησε η Fly App, ούτε για κάποιο λόγο έκλεισε γιατί δεν υπάρχει συμβατότητα, τίποτα. Εδώ πέρα δουλεύει πάντα και ακριβώς αυτή είναι η δουλειά του να κάνει. Νομίζω λοιπόν, μετά από όλα αυτά που είπαμε,
περιγράψαμε κάποια βασικά στοιχεία και κάποιες διαφορές μεταξύ αυτών των δύο drone, τα οποία είναι καταπληκτικά, θα μπορέσετε να βγάλετε συμπέρασμα και να προχωρήσετε εσείς στην αγορά. Και σας είπα, αυτή τη στιγμή τα δύο πιο καινούργια drone της μεσαίας τάξης και της μικρής τάξης είναι το R3S και το Mini 5 Pro. Ξαναλέω, δεν υποτιμάω το Mini 4 Pro, είναι φοβερό drone. Αλλά από τη στιγμή που βγαίνει Mini 5 Pro, σημαίνει ότι το Mini 4 Pro, είτε μας αρέσει είτε όχι, πλέον είναι παλιό. Έτσι είναι η τεχνολογία, παιδιά. Μία τελευταία ερώτηση, γιατί τη βλέπω να έρχεται. Γιώργο, θα μου έλεγε κάποιος, εάν είχες να διαλέξεις μεταξύ του R3S και του Mini 5 Pro, τι θα έκανες? Θα έπαιρνες το Mini 5 Pro ή το R3S? Ξέρετε ότι εμένα μου αρέσουν τα Mini, για τους λόγους που σας περιέγραψα. Το R3S όμως αντέχει στον αέρα και γενικώς είναι ένα πάρα πολύ καλό μοντέλο με πολλές αντοχές, πολύ καλή ποιότητα εικόνας, 2 φακούς, τέλεφακό κτλ. OcuSync 4 και τα 2. Ποιο θα έπαιρνα? Εάν κάποιος δεν έχει κανένα drone, ίσως καλύτερο θα ήταν να πάρει το R3S. Αλλά δεν μπορώ να αποφασίσω. Μπορείτε να τα πάρετε και τα δύο, να έχετε το R3S για μεγάλο και το Mini 5 Pro για μικρό. Αν μπορείτε να το κάνετε αυτό, είναι η καλύτερη λύση, πιστέψτε με. Ξέρω όμως ότι πολλοί κόσμος για τους λόγους του δεν μπορεί να το κάνει ή ίσως γιατί είναι και χομπίστας. Δεν χρειάζεται να έχει και 5 drones στο κάτω-κάτω της γραφής. Άρα την αφήνω ανοιχτή την απάντηση και θα την απαντήσετε εσείς στον εαυτό σας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!